Πιο σοκολατένια δεν γίνεται. Μόνο 3 υλικά και φτιάχνεις 1 λίτρο βελούδινη σοκολατένια κρέμα χωρίς ζάχαρη με γεμάτη γεύση και τέλεια υφή. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο γλυκές απολαύσεις χωρίς ζάχαρη. Σε μια κατσαρόλα θα ρίξω 750 γραμμάρια γάλα, 60 γραμμάρια corn flour και ανακατεύω πάνω στη φωτιά μέχρι να βράσει και να πήξει. Με το που δούμε τις πρώτες φουσκάλες, η κρέμα είναι έτοιμη. Κλείνω τη φωτιά και αποσύρω. Ρίχνω 200 γραμμάρια κουβερτούρα χωρίς ζάχαρη και ανακατεύω πάρα πολύ καλά. Και η σοκολατένια κρέμα είναι έτοιμη. Κοιτάξτε τη φύ. Κοιτάξτε εδώ τι φτιάξαμε. Μοιράζουμε την κρέμα στα μπολάκια και τη βάζουμε στο ψυγείο μέχρι να κρυώσει εντελώς. Λίγη τριμμένη κουβερτούρα. Και ήρθε η ώρα της δοκιμής. Κοιτάξτε εδώ. Σοκολατένια κρέμα με μόνο 3 υλικά χωρίς ζάχαρη. Φοβερή. Άλλη μια συνταγή φίλου μου έχει τελειώσει. Αν θέλετε κι άλλα τέτοια γλυκάκια χωρίς ζάχαρη, να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Μέχρι το επόμενο βίντεο να περνάτε καλά. Γεια σας.